Τώρα, το ποιο έργο θα δούμε την 25η, 26η ή 27η Ιανουαρίου, αυτό είναι κάτι το οποίο θα αποφασίσουν όλοι οι συνέλληνες την περίοδο αυτή. Εκείνο που είναι σίγουρο είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει μια κυβέρνηση με ό,τι και αυτό το θετικό συνεπάγεται στη συνέχεια. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί φανταστείτε μια περίοδος ακυβερνησίας. Όλα τα υπόλοιπα είναι για τους πολιτικούς συντάκτες και γιατί όχι, για όλους εμάς, οι οποίοι, δόξα τω Θεώ, δεν πλήττουμε με την πολιτική σκηνή την οποία έχουμε. Τώρα, η κατάσταση πώς διαμορφώνεται στην περιοχή μας. Θα αφήσουμε την Καβάλα και τη Ροδόπη, θα τα πούμε στη συνέχεια. Εκείνο που προέχει είναι οι περιοχές, ένα μεγάλο τμήμα του νομού Καβάλας και του νομού Ροδόπης που ακούει το Ξάνθη FM 100. Εκείνο όμως που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ποιες είναι οι νέες ισορροπίες που διαμορφώνονται στο τοπικό πολιτικό σκηνικό. Είπαμε πάρα πολλές φορές στο παρελθόν μέσα από τα μικρόφωνα αυτής της εκπομπής ότι πια καιρός είναι να αλλάξει μορφή και σύνθεση η Βουλή των Ελλήνων. Η μορφή θα μπορεί να είναι νεανικότερη, μεστότερη σε λόγο, γιατί δεν σημαίνει ότι βάζοντας νεότερα ή νέα άτομα στην Βουλή σημαίνει ότι θα έχει και καλύτερο ή ποιοτικότερο λόγο. Αυτό θα το κρίνετε εσείς επιλέγοντας τα πρόσωπα τα οποία θα δώσετε την ψήφο σας. Άλλωστε έτσι κι αλλιώς το απενενοημένο θα το κάνετε μια φορά στα 2,5 χρόνια πια από το 12, από την άνοιξη του 12, θεωρητικά και τυπικά βάσει συντάγματος κάθε 4 χρόνια. Έτσι κι αλλιώς 5 λεπτά είναι αυτά, πηγαίνετε εκεί, μπαίνετε στο παραβάν, θα επιλέξετε αυτό το κόμμα το οποίο θέλετε και από τα ψηφοδέλτια που σας δίνουν κάποιοι από τους συνέλληνες που χρήζουν ειδικής βοήθειας θα έχουν και το φάκελο με τα ονόματα και το κόμμα σταυρωμένο. Προσοχή, μην ρίξετε χρήματα μέσα, θεωρείται άκυρος ο φάκελος, χώρια το ότι θα χάσετε και τα μπόνους αυτών των εκλογών. Και δεν είναι πλεονασμός ούτε θεατρικός ο λόγος, θεατρική αδεία ή δημοσιογραφική αδεία, είναι μια ζώσα πραγματικότητα που έχει καταγραφεί στο εκλογικό ρεπορτάζ. Όποιοι έχουν τα γένια, έχουν και τα Ευρώπουλα, τώρα θα είναι μόβ, θα είναι καροτί, θα είναι υνοπνευματικό, το πράσινα, ανάλογα με το τι έχετε πείσει και το ποιους έχετε πείσει για τους πόσους ψήφους κομίζετε, όχι γλάφκα στις Αθήναν, αλλά στην κάλπη ψήφους. Λοιπόν, όλα αυτά έτσι ως ένα εισαγωγικό για να πούμε ότι καλό θα είναι να δούμε τους νέους ανθρώπους, τα new entries, θα μπορούσαμε να πούμε αν χρησιμοποιούσαμε την μουσική ορολογία, στο Κοινοβούλιο. Η Νέα Δημοκρατία, διαστόματος του Προέδρου της, του Αντώνη Σαμαρά, δήλωσε ότι σε ποσοστό 50% έχει ανανεώσει το ψηφοδέλτιό της. Φαίνεται αυτό άλλωστε από τα πολλά πρόσωπα και στην περιοχή μας, τα οποία μπαίνουν σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Να πούμε ότι σε αυτή την περίπτωση το περίπου 60% του ψηφοδελτίου, αυτά είναι τα ποσοστά, της Νέας Δημοκρατίας είναι νέο. Και εννοώ, ξεκινώντας από τον κύριο Μπαντάκ Σιαμπάν, τον κύριο Χατζηγενέ Ιρφάν και φυσικά αφήνω τελευταίο για λόγους που θα καταλάβετε τον κύριο Κωνσταντίνο Μαλάκη. Οι υπόλοιποι δύο που απαρτίζουν, τα δύο πρόσωπα που απαρτίζουν το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας είναι η κυρία Γεωργία Ανδρέου, άλλωστε χρειαζόμαστε και την ποσόστοση. Αλήθεια, τι χρειάζεται τώρα πια αυτό ως δέσμευση, νομική δέσμευση στις εκλογές, είναι μια άλλη ιστορία την οποία δεν θα κουβεντιάσουμε τώρα. Και φυσικά τον κύριο Αλέξανδρο Κοντό, ο οποίος έχει καταγράψει από ό,τι τουλάχιστον φαίνεται μέχρι στιγμής δημοσκοπικά την δική του πολιτική ιστορία. Και συγχωρέστε με για τον παρατατικό, ενδεχομένως να είναι έτσι ή μπορεί να μην είναι και έτσι, αυτό θα το κρίνετε όλοι εσείς. Άφησα λοιπόν στα νέα πρόσωπα τελευταίο να αναφέρω τον κύριο Κωνσταντίνο Μαλάκη, γιατί τον έχω δίπλα μου εδώ στα στούντιο του Ξάνθη FM 100. Κύριε Μαλάκη, καλημέρα σας, καλώς ήρθατε για πρώτη φορά
σε αυτό το παιχνίδι τρέλας και φρονιμάδας που θα έλεγε και ο Χορτάτσης, σε μια εκλογική αναμέτρηση που έχει τα δικά της ποιοτικά χαρακτηριστικά, τα οποία θα σηματοδοτήσουν και την αρχή μιας νέας πολιτικής περίοδου για την Ελλάδα, το τέλος της μεταπολίτευσης, την αρχή μιας θετικής πορείας για την Ελλάδα ή, αν θέλετε, κατάλληλους μια περίοδος η οποία θα είναι ιδιαίτερα πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά ταραχώδη. Καλημέρα σας και πάλι. Καλημέρα κύριε Βασιλιάδη, ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Πράγματι οι εκλογές αυτές είναι πάρα πολύ κρίσιμες και πιστεύω από τη μεταπολίτευση και μετά και μέχρι τώρα είναι οι πιο κρίσιμες εκλογές. Γίνονται κάτω από την πίεση, την ασφικτική πίεση που ζήσαμε 5 χρόνια με το μνημόνιο. Τελείωσε το μνημόνιο και πλέον αισιοδοξούμε για την επόμενη μέρα, όπου βλέπω ξεκάθαρα ότι η Νέα Δημοκρατία με τον Αντώνη Σαμαρά μπαίνει στη τροχιά ανάπτυξη στη χώρα μας. Θέλω να πιστεύω ότι οι συμπολίτες μας θα ψηφίσουν νέα πρόσωπα και εγώ για πρώτη φορά κατεβαίνω στην πολιτική σκηνή με την Νέα Δημοκρατία μετά από 20 χρόνια, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, την καθοδό με την πολιτική άνοιξη, και ο μοναδικός λόγος που αποφάσισα να κατέβω ως υποψήφιος είναι να συμβάλλω κι εγώ με όσες δυνάμεις έχω στη νίκη της Νέας Δημοκρατίας, η οποία αποτελεί τη μόνη ελπίδα για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Κύριε Μαλάκη, κινείστε σε έναν χώρο που θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε παραδοσιακά κεντρό. Και εσείς και η οικογένειά σας φαίνεται άλλωστε από την μέχρι τώρα τον πολιτικό βηματισμό τον οποίο είχατε. Ξεκινήσατε και συνεργαστήκατε με τον Αντώνη Σαμαρά, τον σημερινό πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, στην πολιτική άνοιξη. Στη συνέχεια προσπαθήσατε να προσφέρετε και εκτιμώ προσφέρατε και προσφέρετε όχι από τα έδρανα του Δημοτικού Συμβουλίου Τοπύρου, αλλά γενικότερα στον Τόπυρο και στην κοινωνία της πόλης με την πολιτική σας διαδρομή. Είπατε πριν ότι τελείωσε το μνημόνιο. Πέστε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, ποιο θα είναι αυτό το συγκριτικό πλεονέκτημα στον λόγο και τις πράξεις σας, τον οποίον θα έπρεπε να προσμετρήσουν ιδιαίτερα σοβαρά οι συμπολίτες μας για να επιλέξουν τη Νέα Δημοκρατία πρωτίστως και τον Κωνσταντίνο Μαλάκη δευτερευόντως ως κόμμα, πρωτίστως όμως ως υποψήφιο της περιοχής, όπου θα μπορούσε να φανεί χρησιμότερος από ό,τι τουλάχιστον έχουμε δει μέχρι τώρα τα τελευταία χρόνια τη Νέα Δημοκρατία στην περιοχή μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, να διακονεί την περιοχή μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Πράγματι θα κάνω μια αναφορά σχετικά με την προέλευσή μου. Ξέρετε γιατί σας το ρωτάω? Για να μπορέσουν να το εντάξουν στο ευρύτερο πλαίσιο και οι ακροατές μας. Επειδή βλέπουμε και διαβάζουμε διάφορα τσιτάτα τα οποία παίζουν το τελευταίο διάστημα και τα οποία θέλουν έτσι χαλαρά να αφήσουν μομφές στο πρόσωπό σας. Θα ήθελα να σας παρακαλώ πολύ να το δείτε αυτό το θέμα τώρα, στην απάντηση την οποία θα μας δώσετε, για να γίνουμε σοφότεροι εμείς, οι ακροατές, και ενδεχόμενα και στη συνέχεια ψηφοφόροι σας. Πράγματι προέρχομαι από τον κεντρό χώρο, όπως είπατε. Ο πατέρας μου υπήρξε συνοδοιπόρος με τον Μπαλτατζή. Πίστεψα και πράγματι ζήσαμε όλοι το θαύμα τον Μπαλτατζή με τα συνεταιριστικά εργοστάσια και βέβαια στη συνέχεια ζήσαμε την κατάρρευση και την άγρια εκμετάλλευση του ονόματος του Μπαλτατζή από τους επιγόνους. Σχετικά με το γιατί κατέβηκα με την Νέα Δημοκρατία, πιστεύω ότι ο λόγος που κατέβηκα καταρχάς με την Νέα Δημοκρατία ως υποψήφιος βουλευτής είναι ότι γιατί πιστεύω ακράδαντα στον Αντώνη Σαμαρά ότι είναι πατριώτης και ότι είναι ο μόνος που έδωσε και θα δώσει όλο το είναι του για τη σωτηρία της πατρίδος. Δεύτερον, η Νέα Δημοκρατία είναι η μόνη πολιτική δύναμη που έμεινε συμπαγής
μέσα από τις συμπληγάδες που ακολούθησε και μέσα από τη διάλυση των άλλων κομμάτων, όπως είναι βέβαια και το ΠΑΣΟΚ, και γιατί είναι η μόνη δύναμη η οποία είναι αυτή η οποία είναι σίγουρο ότι κατοχυρώνει την ελευθερία και την εσωτερική ασφάλεια στη χώρα. Επίσης, σχετικά με τον ΣΥΡΙΖΑ, ένας άλλος λόγος που με έκανε να κατεβώ στην πολιτική σκηνή είναι η ανερμάτιστη πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, όπου χαϊδεύοντας τα αυτιά όλων των κοινωνικών τάξεων και τάζοντας λαγούς με τραχύλια σε όλους, πιστεύω κατά τη γνώμη μου ότι είναι άκρος επικίνδυνο για την χώρα μας. Πριν προχωρήσουμε, κύριε Μαλάκη, να πάρουμε μια μουσική ανάσα για να συνεχίσουμε μετά θέτοντας το δάκτυλο υπό των τύπων των ύλων στην διαμορφούμενη κατάσταση, σε αυτή που έχει διαμορφωθεί και εξακολουθεί να διαμορφώνεται μέχρι την Κυριακή στις 7 η ώρα που θα κλείσουν οι κάλπες. Να πάρουμε μια μουσική ανάσα και σε λίγο κοντά σας. Ξάνθη FM 100, η εκπομπή σχολιάζοντας την καθημερινότητα, η ζωντανή εκπομπή γίνεται ακόμα όλο ζωντανή όταν έχουμε φίλους, ακροατές, επισκέπτες εδώ στα στούντιο του Ξάνθη FM 100. Συνεχίζουμε λοιπόν την κουβέντα μας με τον υποψήφιο, με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στην Περιφερειακή Ενότητα Ξάνθης, τον κύριο Κωνσταντίνο Μαλάκη. Μια νέα παρουσία στα ψηφοδέλτια του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας για τις εθνικές εκλογές, όχι όμως νέος στην πολιτική και κοινωνική κονίστρα της περιοχής. Κύριε Μαλάκη, όπως είπαμε και πριν, θέλω να το συνδέσουμε και με το τώρα, είναι ότι η Νέα Δημοκρατία προκήρυξε τις εκλογές, η κυβέρνηση μάλλον, η συγκυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ προκήρυξαν εκλογές οι οποίες δημοσκοπικά τουλάχιστον όπως εμφανίστηκαν δεν τις ήθελε η μεγαλύτερη μερίδα των Ελλήνων πολιτών. Παρ' όλα αυτά το Σύνταγμα σε αυτήν την περίπτωση στην εκλογή Προέδρου είναι πολύ συγκεκριμένο, όπου φτάσαμε να μην, και με την τρίτη ψηφοφορία, να μην υπάρχουν 180 ναι στο πρόσωπο του μοναδικού υποψηφίου που προτάθηκε ως διάδοχος στην Προεδρία της Δημοκρατίας του κυρίου Καρόλου Παπούλια, ο κύριος Σταύρος Δήμας. Αμέσως λοιπόν εκλογές και σε λίγες μέρες, σε 5 μέρες, 6 μέρες θα έχουμε την εκλογική αναμέτρηση. Τι σημαίνει αυτό για την περιοχή μας και πώς μπορεί αυτό που η Νέα Δημοκρατία λέει ότι είναι ένα ντεσαβαντάζ για την Ελλάδα. Από την άλλη μεριά έχουμε την αξιωματική αντιπολίτευση δια του ΣΥΡΙΖΑ που λέει ότι έπρεπε να γίνουν οι εκλογές, να φύγουμε από τα μνημόνια, να αλλάξει αυτή η καταστροφική οικονομική πολιτική, η οποία ήρθε εν παρόδο δεν είναι και η καλύτερη την οποία ζούμε, τουλάχιστον ως συνέλληνες. Να, για να συνδέσουμε το πρώτο μέρος με το δεύτερο, όπως σας προανέφερα, αυτοί ήταν οι λόγοι που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Αντώνη του Σαμαρά για να κατεβώσει στις εκλογές. Δηλαδή η κρισιμότητα της κατάστασης και η θέλησή μου να βοηθήσω και εγώ με όσες δυνάμεις διαθέτω στη μεγάλη προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση και κυρίως η Νέα Δημοκρατία για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Σχετικά τώρα με το θέμα των εκλογών, θα πρέπει να σας επισημάνω, κύριε Βασιλιάδη, ότι τις εκλογές δεν τις ήθελε πρώτα η Νέα Δημοκρατία, αλλά δεν τις ήθελε και η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού, όπως καθαρά αποτυπώθηκε στις δημοσκοπήσεις. Ένα 67 με 70% όχι μόνο δεν τις ήθελα και τις απέφχονταν να γίνουν, γιατί πραγματικά ήταν καταστροφικό για την Ελλάδα. Τώρα που τελείωσε το μνημόνιο και βγαίνουμε πλέον από την κρίση. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ήθελα να σας επισημάνω δύο πράγματα, δύο καταστροφικά για την προσπάθεια που κάνουμε για να βγούμε από την κρίση, δύο καταστροφικές συνέπειες από το σύρσιμο της χώρας στις εκλογές. Πρώτα ότι ήταν εντελώς άκερες, το πρώτο, και το δεύτερο είναι ότι ας το μάθει και ο ελληνικός λαός και ο κόσμος,
ο δικός μας, ότι συνέπεια των εκλογών ήταν η ματαίωση της αναθεώρησης του συντάγματος. Θα πρέπει να σας θυμίσω ότι ήδη η Νέα Δημοκρατία είχε συστήσει την Επιτροπή με τον Προκόπη, τον Παυλόπουλο, για την αναθεώρηση του συντάγματος, όπου, κύριε Βασιλιάδη, εκεί προβλέπονταν πρώτα κέραιες τροποποιήσεις, όπου πιστεύω ότι θα έδιναν μια άλλη δυναμική στη χώρα μας. Πρώτα να σας επισημάνω ότι η μεγάλη τροποποίηση ήταν η θητεία των βουλευτών. Προέβλεπε στην Επιτροπή, η Αναθεωρητική Επιτροπή που είχε συσταθεί από τη Νέα Δημοκρατία, προέβλεπε ότι ο βουλευτής δεν μπορεί πάνω από 2 τετραετίες να συνεχίσει να πολιτεύεται. Καλά, είχαμε και το νόμο περί ευθύνης υπουργών. Ένα αυτό. Δεύτερο, είναι αυτό το όνειδος, όπως είπατε, το όνειδος και η ντροπή που κατατρέχει την πολιτική μας ζωή, ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, που ρητά καταργούνταν. Το τρίτο, ότι η τρίτη μεγάλη αναθεωρητική τροποποίηση που θα επέρχονταν, η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Επίσης, μια άλλη τέταρτη μεγάλη τροποποίηση ήταν η εκλογή της πυραμίδας της διοίκησης της δικαιοσύνης από τους κόλπους της και όχι από τον διορισμό του εκάστοτε Υπουργικού Συμβουλίου. Αυτά όλα, αυτή η πολύ μεγάλη ευκαιρία, κύριε Βασιλιάδη, πλέον χάθηκε και θα την έχουμε το 2021. Γιατί χάθηκε? Χάθηκε γιατί, προκειμένου ο ΣΥΡΙΖΑ να προκαλέσει εκλογές και, όπως επιθυμεί, να καταλάβει την εξουσία, δεν λογάριασε τίποτα. Για αυτά λοιπόν συναχωριέμαι και λυπάμαι ότι χάσαμε μια λαμπρή ευκαιρία να τροποποιηθεί το Σύνταγμα, όπου καινοτόμες διατάξεις θα εξηγίαναν πλέον την πολιτική ζωή μας. Αυτό συν πολύ περισσότερα στην κεντρική πολιτική σκηνή, την οποία μπορούν να γίνουν κοινωνοί οι συμπολίτες μας, οι ακροατές μας. Εγώ θέλω να ρωτήσω, θέλω αύριο το πρωί να ψηφίσω και επιλέγω τη Νέα Δημοκρατία. Ψάχνω λοιπόν στο ψηφοδέλτιο και επιλέγω βλέπω το όνομα Ντίνος Μαλάκης, Κωνσταντίνος Μαλάκης. Συγγνώμη, επειδή σε ξέρουμε στα βορρά με το έτσι, Κωνσταντίνος Μαλάκης. Γιατί θα πρέπει λοιπόν να σημειώσω ότι η επιλογή μου πέρα από τη Νέα Δημοκρατία είναι και Κωνσταντίνος Μαλάκης? Τι σκέφτεται ο Κωνσταντίνος Μαλάκης να κάνει και να βοηθήσει αυτήν την περιοχή και όχι μια στενή ομάδα ανθρώπων οι οποίοι ενδεχομένως να είναι οι νέοι πρέτορες αυτής της περιοχής? Γιατί θα πρέπει να σας επιλέξω? Ναι, θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι έχω 30 χρόνια ενεργή δικηγορία στον νομό μας. Αγαπώ το επάγγελμά μου και το υπηρέτησα πιστά και το θεωρώ λειτουργήμα, όχι επάγγελμα. Από εκεί και μετά, ο λόγος, όπως σας είπα, εξήγησα γιατί κατέβηκα. Τώρα, γιατί θα με ψηφίσετε? Γιατί πρώτον θέλω να συμβάλλω στην ανάπτυξη της περιοχής. Σας είπα προηγουμένως ότι έζησα όλη την οικονομική άνοδο αυτού του θαύματος που είχε ο νομός μας, με τα εργοστάσια, τα συνεταιριστικά εργοστάσια, με άλλες βιομηχανικές μεγάλες μονάδες, θα σας θυμίσω Διάνα και τα λοιπά, που όλα αυτά τώρα είναι ερείπια. Φαντάζομαι, και δεν ξέρω αν είναι ρομαντικό αυτό, ότι ο βουλευτής δεν πρέπει να εξαντλείται στα μικρά προσωπικά ροσφετάκια. Θα πρέπει να αγωνίζεται με όλες τις δυνάμεις για να προσφέρει για ένα πολύ μεγάλο έργο στην περιοχή μας, όπου αξιοκρατικά να καταλάβουν τις θέσεις οι νέοι της περιοχής μας. Επίσης, ένας άλλος λόγος είναι ότι η μεγάλη ανεργία που έχουμε στην περιοχή μας, η οποία ανεργία πάλι ήταν απόρρια των εργοστασίων που έκλεισαν. Πιστεύω ότι επειδή η περιοχή μας έχει τρομερές δυνατότητες, κύριε Βασιλιάδη, να λάβετε υπόψη σας ότι και με τον ΤΑΠ θα δημιουργηθούν πάρα πολλές θέσεις, αλλά και με άλλα έργα υποδομής, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να συγκρατήσουμε τους νέους μας, και όχι μόνο να συγκρατήσουμε, αλλά να φέρουμε και αυτούς οι οποίοι έφυγαν. Αυτό θα είναι πρωταρχικά το μέλημά μου,
στην καταπολέμηση της ανεργίας και στην ίδρυση μεγάλων μονάδων, όπου μεγάλων μονάδων κατασκευαστικών ή εν πάση περιπτώσει εργοστασίων, όπου θα δημιουργηθούν και πάλι θέσεις εργασίας και πάλι η Ξάνθη μας να γίνει όπως τη ζήσαμε εμείς οι παλαιότεροι της δεκαετίας του 70 και του 80. Βέβαια, χωρίς τις παθογένειες που φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, χωρίς να αποτελούν τα εργοστάσια κομματικά τσιφλίκια και να βολεύονται οι μέτροι κάθε φορά, εξαρτάται κάθε φορά που αλλάζει η κυβέρνηση. Έχοντας λοιπόν ζήσει όλο αυτό, όλα αυτά τα κακά τα οποία μας οδήγησαν στην ερήμωση, πιστεύω έχουμε γίνει πιο σοφοί και ότι θα συμβάλλω και εγώ με όλες μου τις δυνάμεις προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Μαλάκη, δεν έχουμε ακούσει από τους από τους τρεις βουλευτές που είχαμε μέχρι τώρα στο Εθνικό μας Κοινοβούλιο, ήτι από τον κύριο Σαλτούρο με το Πασόκ, από τον κύριο Χουσέιν Ζεϊμπέκ από το ΣΥΡΙΖΑ και από τον κύριο Αλέξανδρο Κοντό, δεν ακούσαμε ποτέ για 4-5 θέματα αναπτυξιακά, τα οποία θα έπρεπε να είναι λόγος παρέμβασης ή λόγος ειδικής συζήτησης που θα μπορούσαν να προκαλέσουν στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Την κατάσταση λίγο έσωσε ο πρόεδρος του κόμματός σας, ο κύριος Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος είπε ότι δεν είναι δυνατόν να γίνουν επενδύσεις στην Βόρεια Ελλάδα όταν 6.500 επιχειρήσεις έχουν φύγει από την Βόρεια Ελλάδα και μετανάστευσαν στις χώρες βόρεια των συνόρων μας, ή τη Βουλγαρία, Σκόπια, Αλβανία. Πιστεύετε εσείς ότι θα μπορέσετε να βοηθήσετε αυτή την περιοχή να έχει μία μεστή συγκροτημένη φωνή στο Πανελλήνιο δια του κοινοβουλευτικού ελέγχου, απειλαγμένη των όποιων άλλων συσχετισμών, ισορροπιών θα μπορούσαν να υποθούν ή να μπουν στο επίπεδο της πολιτικής ή της παραπολιτικής, όπως είναι η φορολογία, να επιστρέψουν αυτές οι επιχειρήσεις επί ελληνικού εδάφους, όχι φυσικά με τη μορφή των ειδικών οικονομικών ζωνών. Έχετε σκεφτεί να μας προτείνετε κάτι πάνω σε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, εγώ δεν θα απολογηθώ για την ανυπαρξία των βουλευτών του νομού Ξάνθης. Πράγματι έτσι είναι. Σας αναφέρετε ότι δεν άκουσα κι εγώ κάτι σε αυτά τα 2,5 χρόνια, έστω μια υπερώτηση στη Βολή, όπου θα προβάλλονται τα καυτά ζητήματα της περιοχής μας, θα προβάλλεται η αποβιομηχανοποίηση που έγινε, η μετανάστευση όλων των βιομηχανιών και των βιοτεχνιών στην γειτονική Βουλγαρία, και έτσι να προβληθεί το μεγάλο πρόβλημα της ενεργείας που έχει η περιοχή μας. Γι' αυτό, όπως σας προανέφερα, ο πρωταρχικός σκοπός της καθόδους μου είναι αυτός, στο γεγονός ότι να αγωνιστώ για την περιοχή μας και να αγωνιστώ να μειωθεί όσο το δυνατόν το ποσοστό της ανεργίας. Πράγματι θα πρέπει να ενημερωθεί η κεντρική διοίκηση για το μεγάλο πρόβλημα το οποίο έχουμε στην περιοχή και εν πάση περιπτώσει και λόγω των ιδιαιτεροτήτων των γνωστών θα πρέπει να υπάρξει ένα ειδικό καθεστώς για τη Θράκη. Ένα ειδικό καθεστώς όπου θα υπάρξει η Θράκη μας να είναι πόλος έλξης των βιομηχανιών και των βιοτεχνιών στον τόπο μας. Μόνο έτσι πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να συγκρατήσουμε και τον κόσμο, αλλά και να φέρουμε όλα τα παιδιά μας τα οποία έχουν φύγει στο εξωτερικό, να τα ξαναφέρουμε πάλι κοντά μας. Όταν έχουν δουλειές και όταν οι δουλειές αυτές δεν είναι σε επίπεδο μόνο απλού εργάτη, όχι γιατί δεν χρειάζονται, πυλώνα σε μια επιχείρηση είναι ο απλός ή ο ειδικευμένος εργάτης, είναι φυσικά στη συνέχεια και το επιστημονικό προσωπικό. Βλέπω από το γραφείο τύπου το οποίο έχουμε την ενημέρωση των δραστηριοτήτων σας. Πολύ σύντομα, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα οργανωθήκατε σε υπερθετικό βαθμό, θα έλεγα, για τον χρόνο που είχατε μπροστά σας, να
πηγαίνετε στο βουνό, να πηγαίνετε στη Σταυρούπολη, να πηγαίνετε στον Κάμπο, Πορτολάγος κλπ. Σε περιοχές δύσκολες, και θα εξηγήσω μετά γιατί είναι για μένα δύσκολες και εσείς θα μου πείτε τι σκέφτεστε για αυτές. Δύσκολες γιατί φιλορροούν από νέους ανθρώπους, δύσκολες γιατί δεν έχουν δουλειές, και δύσκολες γιατί και κανείς δεν δίνει ελπίδα ότι κάτι μπορεί να γίνει, κάτι μπορεί να αλλάξει. Τώρα δεν μιλάω για το Πορτολάγος, όπου εκεί είναι παρατημένο γενικά στην τύχη του, στο έλεος, χρόνια πολλά τώρα, μια προβλήτα δεν μπόρεσαν να φτιάξουν εκεί, κινδυνεύει ο μισός δρόμος να πέσει στο κανάλι που περνάει μέσα από τον οικισμό. Δεν έχει προχωρήσει κανένα σχέδιο, δεν το έχουμε δει. Φυσικά αλλού ήταν ο προσανατολισμός όλων αυτών των εθνοπατέρων μας που έχουμε στην περιοχή για τον τουρισμό. Ως αλλιευτικά καταφύγια ούτε και αυτά μπορέσαμε να τα βοηθήσουμε. Χάσαμε, δεν ξέρω αν είναι καλός ή κακός, αυτό θα το δείξει η ιστορία, το λιμενικό σταθμό Αυδείρων. Χάσαμε την τουριστική ενδεχομένως αξιοποίηση των λιμανιών. Εκεί φταίνε σίγουρα πρώτα απ' όλα οι βουλευτές και μετά οι δήμαρχοι. Μιλάω για τον κύριο Τσολακίδη, ο οποίος ήταν αλλού γενικότερα, δεν είχε μια τουαλέτα, δεν είχε μια βρύση. Δηλαδή τώρα αν είναι δυνατόν να γίνεται θέμα συνεχών συζητήσεων κάτι αντίστοιχο. Στη δε ορεινή περιοχή, μιλάω για το Πορτολάγος και το Δήμο Αυδείρων, χάνουμε ένα μεγάλο κομμάτι από ό,τι φαίνεται, γιατί αδρανής μέχρι στιγμής τουλάχιστον και ο Δήμαρχος Αυδείρων, ο κύριος Γιώργος Τσιτηρίδης, ένα μεγάλο κομμάτι από τον χώρο που θα μπορούσε να γίνει 12 μήνες το χρόνο, 365 μέρες το χρόνο, πόλος έλξης, τουρισμού που λέγονται Λουτρά της Ποταμιάς. Από την άλλη μεριά στο βουνό έγινε μια πολύ μεγάλη επένδυση μεταβαΐων και κλάδων και με νταούλια και ζουρνάδες, να χρησιμοποιήσω εκφράσεις των ημερών, όπου οι εργαζόμενοι είναι 4 και εκείνοι πρέπει απαραίτητα να είναι ασφαλισμένοι στον ΟΓΑ, διαφορετικά δεν γίνεται, πάει η ανεργία και από εκεί. Πώς θα μπορέσετε εσείς να αντιστρέψετε αυτό το κλίμα ως κλίμα ελπίδας, όχι να έρθουν οι επενδυτές, που μπορεί να έρθουν και αυτοί, δεν ξέρω, είναι συνάρτηση της ακτινοβολίας και της προσωπικότητας που έχει ο καθένας από εμάς. Πώς πιστεύετε εσείς ότι μπορεί να αλλάξει ψυχολογικά όλο αυτό το κλίμα αν σας επιλέξουμε να πάτε στο κοινοβούλιο? Πράγματι έχετε δίκιο με τις επισκέψεις που έκανα. Μόνο μελαγχολία με γέμισαν. Είδα πλήρη εγκατάλειψη, να πάρουμε με τη σειρά, σχετικά με το λιμάνι το Πορτολάγος, το οποίο έχει εγκαταλειφθεί στην τύχη του και με τους κατοίκους της περιοχής που μίλησα, του Πορτολάγους, αλλά και με τους αλλιείς, παράπονα και τίποτα άλλο. Πρέπει όμως εδώ να σας επισημάνω ότι το Πορτολάγος, να λάβετε υπόψη ότι είναι το λιμάνι με τη μεγαλύτερη εμπορική κίνηση συγκριτικά με το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας. Και εκείνο το οποίο θα το πω ξανά, όταν ήρθε ο Αντώνης Σαμαράς πριν 2 Πέμπτες στην Κομοτηνή και αναφέρθηκε για τα λιμάνια, είδα ότι η αναφορά του ήταν μόνο για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και για το λιμάνι της Καβάλας. Όταν κατηδίαν ήρθε στην Ξάνθη και του μίλησα και του είπα, πρόεδρε, έχουμε και εμείς λιμάνι, είναι το λιμάνι του Πορτολάγους και μάλιστα το λιμάνι αυτό έχει τη μεγαλύτερη κίνηση. Λοιπόν, αυτό που μου είπε είναι ότι δεν μου το είπαν, γιατί ξέρετε, κάθε φορά που έρχεται κάθε πολιτικός αρχηγός δεν μπορεί να γνωρίζει τα προβλήματα της περιοχής, τα δίνουν οι ηθήνοντες. Αυτά λοιπόν, οι ηθήνοντες που δώσανε τα στοιχεία ξεχάσανε να δώσουν το λιμάνι το Πορτολάγος και επιβεβαίωσαν αυτή την λησμονιά και την εγκατάλειψη που έχει. Θα πρέπει εδώ επίσης να σας επισημάνω ότι το φυσικό κάλος της λίμνης Βιστονίδος, απαράμιλο φυσικό κάλος, το οποίο δεν συγκρίνεται με τις λίμνες ευρωπαϊκές. Θα έχετε πάει εκεί πέρα στις λίμνες της Αυστρίας, λίμνες Κόμο στα ελβετο-ιταλικά σύνορα, τα οποία, ναι, οι οποίες σε φυσικό κάλος δεν μπορούν να συγκριθούν. Άρα με την μεγάλη
ανάπτυξη τουριστική και τα έργα υποδομών, όλοι τις έχουμε θεοποιήσει, που μπροστά στη λίμνη του Πορτολάγους δεν πιάνουν τίποτα. Αυτό. Σχετικά τώρα με την επίσης πλήρη εγκατάλειψη στην περιοχή της Σταυρούπολης, των χωριών των παρενεστίων περιοχών, και εκεί κλειστά σπίτια και υπέργυροι κάτοικοι. Όπως είπατε, σχετικά με την επένδυση, παράπονα και για αυτή την επένδυση, γιατί δόθηκε σε ημετέρους, ενώ το συνεταιριστικό πνεύμα είναι να δοθεί σε μικρούς καλλιεργητές. Δόθηκε η δυνατότητα, σχετικά με τα καπνά μιλάω πάντα, δόθηκε η δυνατότητα και η ποσόστοση των καπνών σε ένα ή δύο άτομα, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγαλοκαλλιεργητές καπνών, που τα κριτήρια ήταν αδιαφανή. Και επίσης συνεχίζεται η εγκατάλειψη της περιοχής. Να μην μιλήσω βέβαια για τον ορεινό όγκο τον υπόλοιπο, τα χωριά, τα απομακροχώρια, τα οποία είναι σε άθλια κατάσταση. Βέβαια εδώ, για να είμαστε δίκαιοι, ο πόλος ανάπτυξης είναι η περιφέρεια, και είδαμε ότι όλα αυτά ήταν, η απόρρια της εγκατάλειψης ήταν η απουσία της περιφέρειας, η διοίκηση δηλαδή της περιφέρειας, τον κύριο Γιαννακίδη. Εγώ είμαι αισιόδοξος με τον κύριο Παυλίδη, ο οποίος ανέλαβε την περιφέρεια. Γιατί είμαι αισιόδοξος? Γιατί είδα δείγματα όσο ήταν νομάρχης στην περιοχή μας, 3 ετίες. Είδαμε λοιπόν πόσο ανάλωσε την προσπάθειά του στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Και είμαι αισιόδοξος ότι θα μπούμε σε τροχιά ανάπτυξης, σε συνδυασμό και με την ιδιαίτερη προσοχή που δείχνει ο Αντώνης Σαμαράς για την περιοχή μας. Η Θράκη θα πιστεύω ότι θα γίνει τόπος όπου θα έρχονται επενδύσεις και θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, όπου δεν θα μπορούν να καλυφθούν από τον πληθυσμό και θα έρχονται και από άλλες περιοχές της Ελλάδος. Είμαι αισιόδοξος στα επόμενα 10 χρόνια ότι αυτό θα γίνει άμεσα. Θα έχουμε εσωτερική μετανάστευση θετική εσωτερική μετανάστευση. Μάλιστα. Γιατί σαν κόρη οφθαλμού, σαν προτεραιότητα μεγάλη για τη Θράκη την έθεσε ο Αντώνης Σαμαράς. Κύριε Μαλάκη, ακούτε? Ξέρετε να ακούτε, να αφουγκράζεστε τους συνομιλητές σας? Είτε είναι σε προσωπικό επίπεδο, είτε είναι σε επίπεδο ομάδων. Πάντα τους ακούω. Ξέρετε γιατί σας το ρωτάω? Γιατί αν ξέρει να ακούει ένας πολιτικός, είναι σίγουρο ότι η συγκριτική του μνήμη και γνώση γίνεται μεστότερη, καλύτερη, και οι συνισταμένοι των ενεργειών του μάλλον έχουν θετικό πρόσημο συνεχώς. Οι κακές γλώσσες λένε ότι μπήκατε σε μια εκλογική αναμέτρηση και μετά θα γυρίσετε την πλάτη, θα φύγετε. Τι τους απαντάτε? Εκείνο που έχω να πω είναι ότι πολιτικός που δεν ακούει είναι καταδικασμένος να αποτύχει. Πρώτα πρέπει να ακούει, να έρχεται σε συχνή επαφή με τους πολίτες, με εσάς τους δημοσιογράφους, οι οποίοι εκφράζετε τον λαό, είστε η φωνή του λαού, και θέλω να πιστεύω ότι θα ακούω, αλλά και θα λαμβάνω υπόψη σοβαρά τα αιτήματα των συμπολιτών. Η κάθοδός μου στην πολιτική δεν είναι ευκαιριακή. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι πλέον θα υπάρξει συνέχεια, να είστε σίγουρος, και ότι δεν ήταν απόφαση στιγμής, αλλά απόφαση ζωής. Ξέρετε γιατί σας το λέω? Για να ξέρουμε τουλάχιστον, και συγχωρέστε με που δημόσια κάνω αυτή την παρατήρηση, θα μπορούσα να την κάνω ιδιωτικά με κλειστά μικρόφωνα, αλλά τότε θα ήμουν συνεπής προς τους ακροατές μου. Τουλάχιστον να έχουμε κάποιο στέλεχος από τη Νέα Δημοκρατία που να μπορούμε να το βρούμε στα τηλέφωνα,
θα μπορούμε να επικοινωνούμε, θα μπορούμε να έχουμε την άποψή του για θέματα της τρέχουσας επικαιρότητας και όχι μόνο. Θα μπορούμε να έχουμε την αίσθηση ότι οι όποιες επισημάνσεις ή στρατηγικές επιλογές ως προτάσεις γίνονται, κάποιοι θα τις ακούν, θα τις κρίνουν, θα τις συγκρίνουν, θα τις επικρίνουν ή θα τις κατακρίνουν. Γιατί αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι το κουκουέ μη λάμδα κουκουέ, δηλαδή εδώ στην Ξάνθη έχει το 0,0 κάτι της 100, βρήκαμε το mail, επικοινωνήσαμε, βρήκαμε τα τηλέφωνα, ψάχνουμε τη Νέα Δημοκρατία, την κομματική οργάνωση στην περιοχή μας. Αυτές είναι επισημάνσεις τις οποίες λέω, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε σχόλιο, εγώ δεν το κάνω ως ερώτημα προς εσάς, απλώς το λέω, και αυτό δεν είναι μόνο δικό μου ερώτημα, είναι και ερώτημα πολλών εκ των συνομιλητών μου πολιτικά το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ναι, πράγματι έτσι είναι. Αλλά ποτέ η Νέα Δημοκρατία δεν φημιζόταν για την οργάνωσή της. Πάντα ήταν λίγο χύμα. Και πάντα βασιζόταν, επαφίονταν στον πατριωτισμό των στελεχών της. Σχετικά τώρα όσο αφορά με μένα, ο βίος και η πολιτεία μου είναι γνωστή. Ο κύκλος είναι μικρός. 30 χρόνια έχω στο λειτουργήμα του δικηγόρου. Όλοι γνωρίζουν ποιος είμαι και τι είμαι, και μακριά από μένα ο εγωισμός και η εγωπάθεια. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσω να είμαι αυτός που είμαι, ότι δεν θα αλωθεί από την εξουσία, και ότι σε κάθε πρόβλημα, είτε προσωπικό είτε γενικά για πρόβλημα που αφορά την Ξάνθη, θα είμαι δίπλα στους πολίτες και θα εξαντλήσω κάθε προσπάθειά μου για να προσφέρω λύσεις στα μέτρα του δυνατού, βέβαια. Εκείνο όμως που θα ήθελα να πω είναι πάντα θα είμαι ειλικρινής και δεν θα χαϊδεύω αυτιά. Επειδή έχετε άλλη μια δυνατότητα και δεν ξέρω αν κάνετε χρήση αυτής της δυνατότητας που σας δίνει ο εκλογικός νόμος και μας επιτρέπει και εμάς το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης για άλλη μια εμφάνιση ραδιοφωνικής από τα μικρόφωνα αυτής της εκπομπής, θέλω να κλείσω με μια ερώτηση και να δώσετε παρακαταθήκη για την επόμενη φορά. Δεν ξέρω αν θα είναι η Πέμπτη ή η Παρασκευή, αυτό θα το επιλέξετε εσείς πότε θέλετε να έρθετε. Πέστε μου σας παρακαλώ πολύ, 1, 2, 3 όσους νομίζετε εσείς πυλώνες, όπου θα δώσετε το ειδικό βάρος για την ανάπτυξη αυτής της περιοχής. Θα είναι ο τουρισμός, θα είναι η βιομηχανία. Όταν λέω τουρισμός εννοώ εναλλακτικός θεματικός τουρισμός που θα μπορούσε κατά περιοχή και κατά περίπτωση να λειτουργήσει άμεσα. Θα είναι η μεταποίηση, θα είναι η σιδηροδρομική Εγνατία, την οποία να ακούμε, αλλά κανείς δεν την είδε στα σοβαρά να κάνει σοβαρές προτάσεις και να πάρθουν σοβαρές αποφάσεις από την κεντρική εξουσία. Θα είναι η ενέργεια. Θα είναι η ενέργεια αιωλική, υδροηλεκτρική, αιωλική, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πέστε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, 1, 2, 3 πυλώνες. Επειδή τυχαίνω να κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Γεωθερμία. Θα προσπαθήσω να ξαναζωντανέψω πρωτογενής τομέας. Με καλλιέργειες, δυναμικές καλλιέργειες, να ξεφύγουμε από τις παραδοσιακές καλλιέργειες, καλαμπόκι, σιτάρι κλπ. Και βέβαια πάντα με την καθοδήγηση του κράτους και με μια οργάνωση της Διεύθυνσης Γεωργίας, των αντίστοιχων υπηρεσιών, όπου θα καθοδηγούν τους γεωργούς μας για δυναμικές καλλιέργειες ανταποκρινόμενες στις ανάγκες της Ευρώπης, αλλά και τις ανάγκες της Ρωσίας, όπου και εκεί είναι μεγάλες αγορές και έχουμε μεγάλη πρόσβαση. Ένας άλλος τομέας είναι σχετικά με το να μειωθεί το κόστος παραγωγής με τις κτηνοτροφικές μονάδες. Θα δείτε ότι όλες οι κτηνοτροφικές μεγάλες μονάδες είναι προβληματικές. Όλες είναι προβληματικές για τον απλούστατο λόγο ότι οι ζωοτροφές είναι πολύ ψηλές
σε σύγκριση με τη χαμηλή τιμή του γάλακτος. Ένας άλλος τομέας που θα δώσω βάρος είναι σχετικά με την ενέργεια. Θα πρέπει να σας επισημάνω εδώ ότι με την διέλευση του αγωγού του ΤΑΠ, όπου γίνεται με πολύ γοργούς ρυθμούς και ενδεχομένως με τη διέλευση μέσα πάλι από την περιοχή μας του άλλου αγωγού και την αναζωπήρωση πλέον πάλι του Μπουργάζ Αλεξανδρούπολη, του έργου Μπουργάζ Αλεξανδρούπολη, θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει κάποιο όνειρο, να το πω, κάποιο σχέδιο για την κατασκευή πετροχημικών εργοστασίων, δηληστηρίων κλπ. Μεταξύ Ξάνθης και Κομοτηνής. Όλα αυτά βέβαια προϋπόθεση είναι να υπάρχουν φωνές, να υπάρξουν αντιπρόσωποι όπου θα τα προωθήσουν και θα αγωνιστούν για την περιοχή μας. Και θα προασπίσουν την περιοχή μας στα δικαιώματα που έχουν οι πολίτες, γιατί ακούγοντας ένας ακροατής το θέμα πετροχημικά, το μυαλό του μπορεί να πάει κάπου αλλού. Να το αφήσουμε αυτό ως παρακαταθήκη για την επόμενη επικοινωνία μας ραδιοφωνική. Θέσαμε πάρα πολλά ζητήματα, είναι σίγουρο ότι θα πάρω πολλές παρατηρήσεις και πολλά σχόλια, όπως επίσης και ερωτήματα. Εμείς θα τα μαζέψουμε όλα αυτά για να τα θέσουμε στην επόμενη ραδιοφωνική συνάντηση την οποία θα έχουμε. Κυρίες και κύριοι, ήταν κοντά μας ο κύριος Κωνσταντίνος Μαλάκης, υποψήφιος με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Ολοκληρώσαμε το πρώτο μέρος της εκπομπής, σύνδεση με την Αθήνα, διακοπή, σύνδεση με την Αθήνα, δελτίο ειδήσεων, και σε λίγο κοντά σας με το δεύτερο μέρος αυτής της εκπομπής, σχολιάζοντας την καθημερινότητα, η οποία δεν θα μεταδίδεται το απόγευμα από τις 5 μέχρι και τις 7, για να μην υπάρξουν ζητήματα διπλής παρουσίας με μία μόνον εκπομπή. Η εκπομπή αυτή θα επανέλθει στους κανονικούς ρυθμούς της απογευματικής